Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Την ώρα που συζητάμε σήμερα εδώ στη Βουλή το συγκεκριμένο νομοσχέδιο, στη Γάζα συνεχίζονται και κλιμακώνονται οι χερσαίες επιχειρήσεις και οι δολοφονικοί βομβαρδισμοί του Ισραηλινού κατοχικού στρατού, μετατρέποντας τη Γάζα σε ένα απέραντο σφαγείο και νεκροταφείο χιλιάδων αμάχων και παιδιών. Ο ελληνικός λαός, από άκρη σ' άκρη, σε όλη τη χώρα, τούτες τις μέρες, μέσα από πολύμερφες κινητοποιήσεις, εκφράζει την αλληλεγγύη του, συντάσσεται με το δίκαιο αγώνα του Παλαιστινιακού λαού ενάντια στην κατοχή, το δικαίωμά του να έχει πατρίδα, απαιτώντας να σταματήσει η σφαγή, για απεμπλοκή της Ελλάδος από τα δολοφονικά σχέδια ΗΠΑ, ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκής Ένωσης, Ισραήλ, για καμία υποστήριξη στην κυβέρνηση Νετανιάχου και στο κράτος τρομοκράτη του Ισραήλ, να τερματιστεί η Ισραηλινή κατοχή, δημιουργία ανεξάρτητου και βιώσιμου Παλαιστινιακού κράτους με πρωτεύουσα την Ανατολική Ιερουσαλήμ στα σύνορα του 1967. Και ακριβώς αυτή η αλληλεγγύη του ελληνικού λαού στον Παλαιστινιακό λαό θα εκφραστεί και στο συλλαλητήριο την επόμενη Κυριακή στο Σύνταγμα. Σε ό,τι αφορά το νομοσχέδιο, πρόκειται για ένα σχέδιο νόμου και αντίστοιχα οι ρυθμίσεις του, που είναι αναγκαίες ώστε να προσαρμοστεί το σύστημα επιλογής διοικήσεων των δημόσιων φορέων στις αντιλαϊκές, αντιδραστικές αναδιαρθρώσεις, μεταρρυθμίσεις λέτε εσείς, που συντελούνται σταδιακά εδώ και χρόνια στο αστικό κράτος, προκειμένου αυτό να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις της καπιταλιστικής ανάπτυξης. Και η υπηρέτηση αυτού του στόχου επιβάλλει το αστικό κράτος και οι μηχανισμοί του να γίνουν πιο αποτελεσματικοί, ευέλικτοι, προκειμένου να υλοποιούν, να εξυπηρετούν τις ανάγκες του κεφαλαίου. Κράτος επιτελικό, όμως εχθρικό για το λαό και τις ανάγκες του. Και ακριβώς αυτό το επιτελικό κράτος, το επιλεκτικά ανίκανο, βίωσε και βιώνει ο λαός μας με τον πιο τραγικό τρόπο. Με την πανδημία, τους σεισμούς, τις πυρκαγιές και τις πλημμύρες, τα τέμπη και άλλα, που αφήσαν όμως πίσω τους χιλιάδες νεκρούς, καταστροφές και ανθρώπινο πόνο. Προτάσσεται ξανά τις έννοιες της αξιοκρατίας, της διαφάνειας, της αποτελεσματικότητας, που χρόνια τις ακούμε από όλους όσους, από όλους εσάς που κυβερνήσατε, όλα τα κόμματα. Επιχειρείτε να αποπροσανατολίσετε το λαό, όπως κάνετε χρόνια τώρα, στη μεταξύ σας αντιπαράθεση Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, προσπαθώντας τι να κάνετε, να κρύψετε τη στρατηγική σας σύμπλευση στην υλοποίηση ακριβώς αυτών των αντιλαϊκών πολιτικών επιλογών που κάθε κυβέρνηση υλοποιεί απαρέγκλιτα, πιάνοντας το νήμα από εκεί που το άφησε η προηγούμενη. Μάλιστα, προκειμένου να μείνει στο απειρόβλητο ακριβώς αυτή η πολιτική σας, η αντιλαϊκή, βαθύτατα αντιλαϊκή πολιτική σας, φτάνετε στην κάλπικη ψευτοαντιπαράθεση και αλληλοκατηγορήστε για την ικανότητα, την αποτελεσματικότητα και άλλα των εκάστοτε διοικήσεων, εκτοξεύοντας βέλη ο ένας τον άλλον για τις επιλογές των προσώπων ή του τρόπου επιλογής τους. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, ο χώρος της υγείας και οι επιλογές των διοικητών στα νοσοκομεία του ΕΣΥ, που κάθε τόσο γίνονται αντικείμενο αντιπαράθεσης μεταξύ Νέας Δημοκρατίας, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ και άλλα. Τσακώνεστε για τα προσόντα των διοικητών ή για το αν τηρήθηκε η αξιοκρατία, μιλώντας για βόλεμα των πολιτικών πεδίων του ενός ή του άλλου και άλλα τέτοια. Όμως τι δεν λέτε? Δεν λέτε ότι το βασικό κριτήριο με το οποίο επιλέγονται οι διοικητές των νοσοκομείων δεν είναι άλλο από την ικανότητά τους να υπηρετούν και να προωθούν αποτελεσματικά την πολιτική της ιδιωτικοποίησης και της εμπορευματοποίησης της υγείας, τη λειτουργία των δημόσιων μονάδων με καθαρά ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια, την ευθυγράμμιση των δαπανών με τις περικοπές που προβλέπει κάθε χρόνο ο κρατικός προϋπολογισμός, τις παραπέρα ανατροπές στις εργασιακές σχέσεις των υγειονομικών. Όλα αυτά δηλαδή που αποτελούν τον πυρήνα της πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όλων των κομμάτων, όπως και εσείς όλοι, αποδέχεστε, υπηρετείτε και υλοποιείτε. Κανένας λοιπόν πόνος δεν σας έπιασε, κύριε, της κυβέρνησης για την υγεία του λαού και τη λεγόμενη αναβάθμιση του δημόσιου συστήματος υγείας, που και αυτή τη βλέπετε μέσα από το πρίσμα της παραπέρα ιδιωτικοποίησης και εμπορευματοποίησης, μέσα δηλαδή από την αύξηση των πληρωμών για τους ασφαλισμένους, είτε απευθείας είτε μέσω των ασφαλιστικών ταμείων. Να γιατί ο ψευδοκαυγάς σας για τις διοικήσεις είναι για το Θεαθήνε και καταλήγει σε καθαρτήριο της πολιτικής που συνθλίβει κυριολεκτικά τα δικαιώματα και τις ανάγκες των ασθενών και των εργαζομένων στην υγεία. Εξάλλου, διαχρονικά η πολιτική όλων των αστικών κυβερνήσεων έχει στόχο να εναρμονίσει τις δημόσιες μονάδες υγείας με τους νόμους της αγοράς,
να βαθύνει την εμπορευματοποίηση των υπηρεσιών τους και τις λειτουργίες τους, απαλλάσσοντας χρόνο με το χρόνο όλο και περισσότερο το κεφάλαιο και το κράτος του από το κόστος της χρηματοδότησής τους. Και στην πρώτη γραμμή αυτής της πολιτικής, η εξασφάλιση της περίφημης βιωσιμότητας των δημόσιων μονάδων υγείας, κλινικών και εργαστηρίων, με κριτήριο τα έσοδα που θα εξασφαλίζουν από την πώληση των εργασιών τους. Με αυτό το ανταποδοτικό κριτήριο λειτουργίας εξασφαλίζεται η λεγόμενη αυτοχρηματοδότηση των δημόσιων μονάδων υγείας, θα αξιολογούνται η συνέχιση της λειτουργίας τους, η ανάπτυξή τους, ο περιορισμός και το κλείσιμό τους. Δηλαδή, το κριτήριο του κέρδους θα καθορίζει την ύπαρξη ή όχι δημόσιων υποδομών και παροχών αναγκαίων για την πρόληψη, θεραπεία και αποκατάσταση της υγείας του λαού. Ενώ θα ενισχύεται και ενισχύεται και η διαφοροποίησή τους από περιοχή σε περιοχή. Γεγονός που σημαίνει συνέχιση, επέκταση και εμβάθυνση της λειτουργίας των νοσοκομείων με ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια στη λογική κόστος-όφελος, με βάση, για παράδειγμα, τις κατευθύνσεις του Οργανισμού Διασφάλισης της Ποιότητας στην Υγεία, ΟΔΠΑΕ, και τα κριτήρια κοστολόγησης ομοιογενών διαγνωστικών κατηγοριών, τα λεγόμενα DRGs, τα οποία διαμόρφωσε το Κέντρο Τεκμηρίωσης και Κοστολόγησης Νοσοκομειακών Υπηρεσιών στη διάρκεια διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ και που η Νέα Δημοκρατία τα επεκτείνει. Γεγονός που σημαίνει πως όλο και μεγαλύτερο μέρος του κόστους λειτουργίας, συμπεριλαμβανομένης μελλοντικά και της μισθοδοσίας του ολοένα λιγότερο και φθηνότερο προσωπικού των νοσοκομείων επιχειρήσεων, θα πρέπει να καλύπτεται από την πώληση υπηρεσιών υγείας σε ασθενείς πελάτες, από τον ΕΟΠΗ, που χρηματοδοτείται από τους εργαζόμενους εξ ολοκλήρου, και τις ασφαλιστικές εταιρείες. Πρόκειται δηλαδή για τη λογική των δημόσιων μονάδων υγείας που λειτουργούν ως αυτοχρηματοδοτούμενες επιχειρήσεις, η οποία θα οξύνει τη διαφοροποίησή τους και θα κρίνει τη βιωσιμότητά τους ανάλογα με τα έσοδα που θα έχουν και στον ανταγωνισμό τους με τα άλλα νοσοκομεία. Με τη λαϊκή υγεία όμως να περιορίζεται στα λεγόμενα βασικά πακέτα. Οι όροι δουλειάς των υγειονομικών να επιδεινώνονται συνεχώς, ενώ ταυτόχρονα ενισχύεται η ιδιωτική επιχειρηματική δράση, η οποία ειρήστο εμπαρόδο γιγαντώθηκε και γιγαντώθηκε τα τελευταία χρόνια και συνεχώς γιγαντώνεται. Αυτή την πολιτική, όσο από τα λεγόμενα αξιοκρατικά κριτήρια και αν θεσπίσετε, εφαρμόζουν και προφανώς στο μέλλον με πιο γοργούς ρυθμούς θα κληθούν να εφαρμόσουν απαρέγκλιτα οι λεγόμενοι managers που θα επιλέγετε. Αυτή λοιπόν είναι η αποστολή τους. Ακριβώς αυτή την πολιτική που υπηρετεί τα συμφέροντα και τα κέρδη του κεφαλαίου, αφήνοντας ανυπεράσπιστο το λαό, πρέπει να βάλουν στο στόχαστρο οι υγειονομικοί, συνολικά οι εργαζόμενοι, τα λαϊκά στρώματα, διεκδικώντας πραγματικά ενίσχυση του δημόσιου συστήματος υγείας, προσλήψεις στα νοσοκομεία, στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, σύγχρονη δημόσια και δωρεάν υγεία, φάρμακο, με βάση τις τεράστιες δυνατότητες της εποχής, με κατάργηση κάθε επιχειρηματικής δράσης στην υγεία, πρόνοια και φάρμακο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.